Πέφτει μόνο του κάτω. Αν δεν βρω αυτό το σφουγγαρόπανο θα σκάσω. Εκεί είναι, από κάτω από τα πόδια σου. Αλήθεια. Λοιπόν τώρα θα αρχίσω να πιστεύω στα φαντάσματα. Σε αυτή την περίπτωση προτιμώ να πιστεύω στα πνεύματα. Τώρα πάλι τι φωνάζετε καλέ? Κάποιος ναι με τσιπάει. Μου φαίνεται ότι θα φωνάξω τον κύριο Έντερ να έρθει. Αστείο. Πηγαίνετε λοιπόν να τον φωνάξετε. Το πνεύμα για πλάκα σας τσίμπησε. Μπορεί, αλλά παραπάει αυτή η πλάκα. Ξαναήρθα. Συγγνώμη για την ενόχληση, κύριε Έντερ. Τι συνέβη, σας έπεσε τίποτα κάτω? Ναι. Αυτό πώς το γνωρίζετε? Καλά, το ξέρω το φρουφρού. Έτσι που μιλήσατε γι' αυτόν δεν του αρέσει καθόλου. Βεβαίως. Ελάτε, ψάξτε, δεν σας εμποδίζω. Για να σας απαλλάξω από το τέρας, έτσι δεν τον ονομάσατε? Μα δεν είπα τίποτα. Μάλλον μίλησα όχι καλά, θυμάμαι. Είναι καλύτερα έτσι. Εμπρός πάμε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Παρακαλώ. Εκεί πάνω είναι. Καλά που ήρθατε. Πάω να ψωνίσω και να πάρω καθαρό αέρα. Εγώ φεύγω γιατί άργησα. Φεύγω. Αν μείνω μόνος μου θα τον τζακώσω σίγουρα. Έτσι δεν γίνεται. Πρέπει να μείνω μόνος μου μαζί του, σας λέω. Καταλάβετε το. Προσπαθώ. Αν βέβαια η απουσία μου διευκολύνει την υπόθεσή σας, τότε την αφήνω εμπιστευτικά στα χέρια σας και κάντε ό,τι καταλαβαίνετε. Ευχαριστώ. Εγώ αποσύρωμαι. Φρουφρού. Πού είσαι? Απίστευτο είναι. Το φρουφρού του αρέσει να την αράζει στο κρυστάλλινο πολυέλαιο ψηλά. Θα πρέπει να έκανες πολλές φασαρίες και μεγάλο κακό εδώ μέσα. Δεν έκανα κανένα κακό. Έκανα το χειρότερο και μ' άρεσε. Ήσουνα λοιπόν παλιόπαιδο. Έλα τώρα κάτω, θα πεινάσω όπως κι εγώ. Πείνα. Μη βάζετε στο στόμα σας τέτοια χυδαία λόγια. Θα με δυσαρεστήσετε βαθύτατα, πείνα. Σου είπα έλα κάτω αμέσως. Μη μ' αναγκάσεις να ανέβω πάνω και να σε βουτήξω. Αυτό δεν ανταποκρίνεται στις καλές παραδόσεις της οικογένειας μας. Δεν είμαι τέρας εδώ. Όχι. Δεν είμαι τέρας. Όχι. Όπως κάθεσαι στις λάμπες και φαίνεσαι να γυαλίζεις. Μου έρχεται στο νου ότι σου ταιριάζει πολύ καλά ένας τέτοιος χαρακτηρισμός. Να με λοιπόν. Είμαι ακόμα τέρας. Άντε τώρα πια δεν είσαι τέρας. Μπες στην τσέπη μου. Δεν χωράω. Έχεις κέρματα μέσα ψηλά. Πώς το λένε? Περίμενε, θα σε βοηθήσω. Περιμένω. Έλα, βοήθα. Λίγο. Έλα, μπες. Έλα. Όπα. Εντάξει, πάμε. Πάμε Ωραία. λοιπόν. Ναι, αλλά παρακαλώ, μέγαλο πρεπώς. Ναι, αρχοντικά. Εντάξει, όλα είναι εντάξει πια. Αλήθεια? Όλα εντάξει? Ναι, αφού σας το λέω εγώ. Τότε σας είμαι υπόχρεος. Ευχαριστώ. Μεσιέσκε. Έντερ! Κι εγώ επιθυμώ να αρχίσει ο κύριος Στάδε να συμμορφώνεται με την ιδέα της ύπαρξης των πνευμάτων. Σκανταλιάρικο. Όμως τον συγχωρώ και δεν θα με ξαναδεί πια. Σας είμαι υπόχρεος, κύριε Φρουφρού.